Πριν από σχεδόν 2.000 χρόνια, ο πιο ισχυρός άνθρωπος στον κόσμο ξυπνούσε κάθε πρωί και έκανε κάτι που με την πρώτη ματιά μοιάζει σχεδόν παράλογο. Δεν ξεκινούσε τη μέρα του με αισιόδοξες σκέψεις, δεν επαναλάμβανε θετικές δηλώσεις, δεν φανταζόταν μια τέλεια πραγματικότητα. Αντίθετα, καθόταν μόνος του στη σιωπή και σκεφτόταν τα χειρότερα. Σκεφτόταν ότι οι άνθρωποι που θα συναντούσε μέσα στη μέρα μπορεί να είναι αγνώμονες, εγωιστές, αλαζόνες, ίσως ακόμα και εχθρικοί. Σκεφτόταν ότι τα σχέδιά του μπορεί να αποτύχουν, ότι η μέρα μπορεί να φέρει εμπόδια, συγκρούσεις, απώλειες, και δεν το έκανε επειδή ήταν απεσιόδοξος, το έκανε επίτηδες. Αυτός ο άνθρωπος ήταν ο Μάρκος Αβρίλιος, αυτοκράτορας της Ρώμης. Ο άνθρωπος που διοικούσε τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία της εποχής του. Κι όμως, αντί να προσπαθεί να ελέγξει τον κόσμο γύρω του, είχε στραφεί σε κάτι πολύ πιο δύσκολο, να κατανοήσει τον ίδιο του το νου. Σε ένα προσωπικό ημερολόγιο που ποτέ δεν προοριζόταν να διαβαστεί από κανέναν, το έργο που σήμερα γνωρίζουμε ως Meditations, κατέγραφε αυτές τις σκέψεις σαν να μιλούσε στον εαυτό του, όχι σαν αυτοκράτορας, αλλά σαν άνθρωπος που προσπαθεί να παραμείνει ήρεμος μέσα στο χάος. Και αν διαβάσεις προσεκτικά αυτά που έγραφε, θα ανακαλύψεις κάτι παράξενο. Η πρακτική του δεν ήταν απλώς φιλοσοφική. Ήτανε στρατηγική, γιατί όταν ένας άνθρωπος εκπαιδεύει το νου του να αντιμετωπίζει το χειρότερο δυνατό σενάριο χωρίς φόβο, συμβαίνει κάτι απρόσμενο. Ο φόβος χάνει τη δύναμή του. Και όταν ο φόβος χάνει τη δύναμή του, ο νους αποκτά μία παράξενη ελευθερία. Ελευθερία να σκέφτεται καθαρά. Ελευθερία να αποφασίζει χωρίς πανικό. Ελευθερία να βλέπει περισσότερες πιθανότητες. Και εδώ αρχίζει το πραγματικά ενδιαφέρον μέρος της ιστορίας. Γιατί αυτή η αρχαία πρακτική των Στοικών, που γεννήθηκε σχεδόν 2.000 χρόνια πριν, μοιάζει να αγγίζει μια ιδέα που σήμερα συζητιέται σε εντελώς διαφορετικά πεδία, στη σύγχρονη ψυχολογία, στην ευρωεπιστήμη, ακόμη και στη συζήτηση γύρω από τον ρόλο του παρατηρητή στην πραγματικότητα. Με άλλα λόγια, ίσως αυτό που έκανε κάθε πρωί ο Μάρκος Αβρίλιος να μην ήταν απλώς μια φιλοσοφική άσκηση, ίσως να ήταν μια από τις πιο ισχυρές ψυχικές πρακτικές που έχουν υπάρξει. Και το πραγματικό ερώτημα είναι αυτό. Τι ήξερε αυτός ο άνθρωπος για τον νου, τον φόβο και την πραγματικότητα που οι περισσότεροι από εμάς δεν έχουμε καταλάβει ακόμα? Για να καταλάβουμε γιατί αυτή η πρακτική είχε τόση δύναμη, πρέπει πρώτα να καταλάβουμε τον άνθρωπο πίσω από αυτήν. Σήμερα συχνά θυμόμαστε τον Μάρκο Αβρίλιο ως έναν από τους πιο σοφούς αυτοκράτορες της Ρώμης. Έναν φιλόσοφο πάνω στον θρόνο. Έναν ηγεμόνα που συνδέθηκε με τη φιλοσοφία του στοικισμού. Αλλά η πραγματική του ζωή ήταν πολύ πιο σκληρή από ό,τι φανταζόμαστε. Δεν γεννήθηκε για να γίνει αυτοκράτορας. Δεν το επιδίωξε και σύμφωνα με αρκετές ιστορικές πηγές, πιθανότατα δεν το επιθυμούσε καν. Η άνοδός του στην εξουσία ήταν αποτέλεσμα μιας αλυσίδας υιοθεσιών και πολιτικών αποφάσεων μέσα στη ρωμαϊκή αριστοκρατία. Όταν τελικά ανέλαβε την εξουσία το 161 μετά Χριστόν, κληρονόμησε κάτι πολύ διαφορετικό από μια εποχή σταθερότητας. Η αυτοκρατορία βρέθηκε σχεδόν αμέσως αντιμέτωπη με πολέμους στα σύνορα, εξεγέρσεις, πολιτικές συνωμοσίες, επιδημίες. Πόλεις αποδυναμώθηκαν, στρατοί διαλύθηκαν και ο ίδιος ο αυτοκράτορας περνούσε μεγάλο μέρος της ζωής του σε στρατόπεδα στα βόρεια σύνορα, προσπαθώντας να κρατήσει ενωμένη μια αυτοκρατορία που δοκιμαζόταν συνεχώς. Κι όμως, μέσα σε αυτό το χάος, ο Μάρκος Αβρίλιος έκανε κάτι που λίγοι ηγεμόνες στην ιστορία έχουν κάνει. Κρατούσε ένα προσωπικό ημερολόγιο, όχι για να αφήσει κληρονομιά, όχι για να διαμορφώσει την εικόνα του στην ιστορία, αλλά για να υπενθυμίζει στον εαυτό του πώς να σκέφτεται. Αυτές οι σημειώσεις συγκεντρώθηκαν αργότερα σε ένα έργο που σήμερα γνωρίζουμε ως Meditations. Στα ελληνικά συχνά αποκαλείται τα «Εις εαυτόν». Και το πιο ενδιαφέρον στοιχείο είναι αυτό. Το βιβλίο δεν γράφτηκε για εμάς.
Δεν γράφτηκε για κοινό, δεν γράφτηκε για μαθητές. Ήταν ένας εσωτερικός διάλογος, σχεδόν σαν ένας άνθρωπος να προσπαθεί να επαναφέρει τον εαυτό του στη λογική ξανά και ξανά, μέσα σε έναν κόσμο γεμάτο πίεση, ευθύνη και αβεβαιότητα. Αν διαβάσεις αυτές τις σημειώσεις, θα παρατηρήσεις κάτι παράξενο. Ο πιο ισχυρός άνθρωπος στη γη μιλάει στον εαυτό του με έναν τόνο απροσδόκητα ταπεινό. Του θυμίζει να μην θυμώνει, να μην παρασύρεται από τον εγωισμό, να μην φοβάται τις δυσκολίες, σαν να γνώριζε ότι η μεγαλύτερη μάχη που είχε να δώσει δεν ήταν στα σύνορα της αυτοκρατορίας, αλλά μέσα στο ίδιο του το μυαλό. Και μέσα σε αυτές τις σελίδες βρίσκεται κρυμμένη μια πρακτική που για τους στοικούς ήταν θεμελιώδης. Μια άσκηση που δεν είχε σκοπό να κάνει τη ζωή πιο εύκολη, αλλά να κάνει το νου ακατάβλητο. Και το πιο ενδιαφέρον είναι ότι αυτή η πρακτική ξεκινά ακριβώς από εκεί που οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα αποφεύγουν να κοιτάξουν, το χειρότερο πιθανό σενάριο. Κάπου εδώ αρχίζει να φαίνεται μια μεγάλη αντίθεση με τον τρόπο που πολλοί άνθρωποι σήμερα μιλούν για την εκδήλωση της πραγματικότητας. Στη σύγχρονη κουλτούρα αυτοβελτίωσης, η ιδέα είναι σχεδόν πάντα η ίδια. Σκέψου θετικά. Οραματίσου αυτό που θέλεις. Επανάλαβε επιβεβαιώσεις. Και τότε, υποτίθεται, η πραγματικότητα θα αρχίσει να ευθυγραμμίζεται με αυτές τις σκέψεις. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα που σχεδόν κανείς δεν αναφέρει. Αυτή η προσέγγιση λειτουργεί μόνο όσο όλα πάνε καλά. Την στιγμή όμως που εμφανίζεται μια δυσκολία, μια αποτυχία, μια απόρριψη, μια απώλεια, το σύστημα καταρρέει. Γιατί ο νους δεν έχει εκπαιδευτεί να αντέχει την πραγματικότητα. Έχει εκπαιδευτεί μόνο να την αποφεύγει. Και τότε συμβαίνει κάτι παράδοξο. Όσο περισσότερο προσπαθεί κάποιος να σκέφτεται μόνο θετικά, τόσο πιο έντονα επιστρέφουν οι σκέψεις που προσπαθεί να διώξει. Ο φόβος, η αμφιβολία, η ανασφάλεια. Οι αρχαίοι στοικοί το είχαν παρατηρήσει αυτό πολύ πριν υπάρξει η σύγχρονη ψυχολογία. Για τη φιλοσοφία του στοικισμού το πρόβλημα δεν ήταν οι αρνητικές σκέψεις. Το πρόβλημα ήταν η άρνηση να τις αντικρίσουμε. Γιατί ό,τι αποφεύγεις να δεις, τελικά αποκτά μεγαλύτερη δύναμη πάνω σου. Αυτός είναι ο λόγος που ο Μάρκος Αβρίλιος δεν προσπαθούσε να πείσει τον εαυτό του ότι όλα θα πάνε τέλεια. Έκανε ακριβώς το αντίθετο. Εκπαίδευε το νου του να κοιτάζει την πραγματικότητα χωρίς φίλτρα, χωρίς ψευδαισθήσεις, χωρίς εξοραϊσμό. Γιατί για τους στοικούς η πραγματική ελευθερία δεν ερχόταν από το να ελέγχεις τον κόσμο. Ερχόταν από το να μην φοβάσαι ό,τι μπορεί να συμβεί. Και εδώ εμφανίζεται μια ιδέα που, με έναν περίεργο τρόπο, αρχίζει να συζητιέται ξανά σήμερα, σε πεδία που οι αρχαίοι φιλόσοφοι δεν θα μπορούσαν ποτέ να φανταστούν. Στη σύγχρονη φυσική υπάρχει μια έννοια που συχνά αποκαλείται παρατηρητής. Η ιδέα ότι ο τρόπος με τον οποίο παρατηρούμε ένα σύστημα μπορεί να επηρεάσει το πώς αυτό εκδηλώνεται. Αυτή η ιδέα συνδέεται με φαινόμενα όπως το φαινόμενο του παρατηρητή και το διάσημο πείραμα της διπλής σχισμής. Συχνά παρερμηνεύεται ως η σκέψη δημιουργεί την πραγματικότητα. Αλλά η βαθύτερη αρχή είναι πιο λεπτή. Ο παρατηρητής δεν δημιουργεί απαραίτητα την πραγματικότητα, αλλά ο τρόπος που παρατηρεί επηρεάζει το αποτέλεσμα. Και εδώ εμφανίζεται μία παράξενη ομοιότητα. Οι στοικοί δεν προσπαθούσαν να αλλάξουν τον κόσμο με σκέψεις, προσπαθούσαν να αλλάξουν τον παρατηρητή μέσα τους, γιατί αν ο παρατηρητής φοβάται μια πιθανότητα, ο νους τείνει να κολλάει σε αυτή. Αν όμως μπορεί να την κοιτάξει χωρίς πανικό, τότε ξαφνικά εμφανίζονται περισσότερες επιλογές. Και αυτή ακριβώς είναι η στιγμή που εμφανίζεται η πιο παράξενη και ισχυρή πρακτική των στοικών. Μία άσκηση που στην αρχή φαίνεται απεσιόδοξη, αλλά στην πραγματικότητα απελευθερώνει το νου από τον μεγαλύτερο περιορισμό του, τον φόβο για το τι μπορεί να συμβεί.
Και εδώ φτάνουμε στην καρδιά αυτής της φιλοσοφίας. Στην πρακτική που οι Στοικοί θεωρούσαν μία από τις πιο ισχυρές ασκήσεις του νου. Την πρακτική που ονομάζεται premeditatio malorum. Η φράση σημαίνει κυριολεκτικά προμελέτη των κακών. Με άλλα λόγια, να φαντάζεσαι εκ των προτέρων τις δυσκολίες που μπορεί να εμφανιστούν. Με την πρώτη ματιά, αυτό ακούγεται σχεδόν σαν απεσιοδοξία. Γιατί να θέλει κάποιος να σκέφτεται το χειρότερο δυνατό σενάριο. Αλλά για τους φιλοσόφους του Στοικισμού, ο σκοπός δεν ήταν να δημιουργήσουν φόβο. Ήταν ακριβώς το αντίθετο, να τον αφαιρέσουν. Ο Μάρκος Αβρίλιος ξεκινούσε πολλές μέρες του με μία απλή υπενθύμηση προς τον εαυτό του, ότι μέσα στη μέρα θα συναντούσε ανθρώπους δύσκολους. Και όμως έγραφε ότι αυτό δεν πρέπει να τον εκπλήσει, γιατί αυτή είναι απλώς η ανθρώπινη φύση. Με αυτόν τον τρόπο, όταν πράγματι εμφανιζόταν μια δύσκολη κατάσταση, ο νους του δεν αντιδρούσε με σοκ. Δεν υπήρχε πανικός. Υπήρχε προετοιμασία. Και εδώ συμβαίνει κάτι ψυχολογικά βαθύ. Ο φόβος αντλεί μεγάλο μέρος της δύναμής του από το άγνωστο. Από την αίσθηση ότι κάτι κακό μπορεί να συμβεί, αλλά δεν είμαστε έτοιμοι να το αντιμετωπίσουμε. Όταν όμως ο νους έχει ήδη κοιτάξει αυτή την πιθανότητα, τότε συμβαίνει μια παράξενη μετατόπιση. Το σενάριο που πριν φαινόταν τρομακτικό αρχίζει να μοιάζει διαχειρίσιμο και αυτή η αλλαγή είναι τεράστια, γιατί από εκείνη τη στιγμή ο νους δεν προσπαθεί πια να αποφύγει την πραγματικότητα, αρχίζει να λειτουργεί μέσα σε αυτή. Με έναν περίεργο τρόπο, αυτή η πρακτική δημιουργεί κάτι που θυμίζει μια αρχή που συζητιέται στη σύγχρονη φυσική. Την ιδέα της υπέρθεσης, όπου ένα σύστημα μπορεί να βρίσκεται ταυτόχρονα σε πολλές πιθανές καταστάσεις μέχρι να παρατηρηθεί. Αν ένας παρατηρητής φοβάται μόνο μία πιθανότητα, την αποτυχία, την απώλεια, την απόρριψη, τότε ο νους του αρχίζει να εστιάζει αποκλειστικά εκεί. Αλλά αν μπορεί να κοιτάξει όλες τις πιθανότητες χωρίς φόβο, τότε η συνείδηση αποκτά μεγαλύτερη ελευθερία επιλογής και ίσως αυτό να ήταν το πραγματικό μυστικό αυτής της άσκησης. Η premeditatio malorum δεν σε κάνει απεσιόδοξο, σε κάνει ανθεκτικό. Γιατί όταν έχεις ήδη κοιτάξει το χειρότερο σενάριο και έχεις συνειδητοποιήσει ότι μπορείς να το αντέξεις, τότε κάτι απελευθερώνεται μέσα σου. Η δράση σου γίνεται πιο καθαρή, οι αποφάσεις σου πιο ψύχρεμες. Και ξαφνικά, η πραγματικότητα πάβει να είναι κάτι που πρέπει να φοβάσαι. Γίνεται κάτι που μπορείς να αντιμετωπίσεις. Αν αυτή η πρακτική ήταν απλώς μια φιλοσοφική ιδέα, ίσως να είχε χαθεί μέσα στους αιώνες. Αλλά το εντυπωσιακό είναι ότι σήμερα αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε γιατί λειτουργεί. Η σύγχρονη νευροεπιστήμη έχει εντοπίσει έναν από τους βασικούς μηχανισμούς του φόβου στον εγκέφαλο, την αμυγδαλή. Η αμυγδαλή είναι το σύστημα συναγερμού του εγκεφάλου. Όταν αντιλαμβάνεται απειλή, ενεργοποιεί άμεσα την αντίδραση επιβίωσης. Ο καρδιακός ρυθμός αυξάνεται, η σκέψη στενεύει, ο οργανισμός προετοιμάζεται για φυγή ή μάχη. Το πρόβλημα είναι ότι αυτός ο μηχανισμός δεν ενεργοποιείται μόνο από πραγματικό κίνδυνο. Ενεργοποιείται και από φανταστικά σενάρια, από φόβους για πράγματα που μπορεί να συμβούν. Και εδώ εμφανίζεται το ενδιαφέρον σημείο. Όταν ο νους αποφεύγει να σκεφτεί ένα πιθανό αρνητικό γεγονός, ο εγκέφαλος συνεχίζει να το αντιμετωπίζει σαν άγνωστη απειλή, αλλά όταν κάποιος το φαντάζεται συνειδητά, με ηρεμία και έλεγχο, συμβαίνει κάτι διαφορετικό. Ο εγκέφαλος αρχίζει να εξοικειώνεται με αυτό. Η αμυγδαλή μειώνει την ένταση της αντίδρασης. Με άλλα λόγια, το σενάριο πάβει να είναι τρομακτικό. Αυτή η διαδικασία μοιάζει πολύ με μια τεχνική που χρησιμοποιείται σήμερα στην ψυχολογία, γνωστή ως θεραπεία έκθεσης. Η σταδιακή έκθεση στον φόβο μειώνει την δύναμή του. Οι Στοικοί, χωρίς να έχουν εγκεφαλικές απεικονίσεις ή εργαστήρια νευροεπιστήμης,
είχαν ανακαλύψει κάτι παρόμοιο μέσω παρατήρησης, αλλά υπάρχει και μία δεύτερη ενδιαφέρουσα σύνδεση. Στη σύγχρονη ψυχολογία των στόχων υπάρχει μία τεχνική που ονομάζεται νοητική αντιπαραβολή, η οποία αναπτύχθηκε από την ερευνήτρια Γκαμπριέλε Οέτιγκεν. Η ιδέα είναι απλή. Αντί να φαντάζεσαι μόνο το επιθυμητό αποτέλεσμα, φαντάζεσαι επίσης τα εμπόδια που μπορεί να εμφανιστούν. Αυτό δημιουργεί μια πιο ρεαλιστική και ισχυρή κινητοποίηση. Μελέτες έχουν δείξει ότι αυτή η προσέγγιση οδηγεί σε μεγαλύτερη επιμονή, καλύτερο σχεδιασμό και πιο αποτελεσματική δράση. Με άλλα λόγια, ο νους λειτουργεί καλύτερα όταν βλέπει και το όραμα και την αντίσταση. Και εδώ είναι που η αρχαία πρακτική της premeditatio malorum αρχίζει να μοιάζει εντυπωσιακά σύγχρονη. Δεν προσπαθεί να αρνηθεί την πραγματικότητα. Δεν προσπαθεί να δημιουργήσει μια ψευδαίσθηση ότι όλα θα πάνε τέλεια. Αντίθετα, διδάσκει τον νου να δει τις δυσκολίες εκ των προτέρων και να παραμείνει ήρεμος. Και όταν ο φόβος πάβει να κυριαρχεί στο νου, συμβαίνει κάτι που αλλάζει τα πάντα. Η προσοχή γίνεται καθαρότερη, οι επιλογές γίνονται πιο συνειδητές, η δράση γίνεται πιο ελεύθερη. Ίσως λοιπόν οι στοικοί να είχαν ανακαλύψει κάτι βαθύτερο από μια απλή φιλοσοφική άσκηση. Ίσως να είχαν βρει έναν τρόπο να εκπαιδεύσουν το νου ώστε να λειτουργεί ακόμη και μέσα στην αβεβαιότητα. Και τώρα που κατανοούμε την θεωρία πίσω από την premeditatio malorum, ας δούμε πώς μπορείς να την εφαρμόσεις στην καθημερινότητά σου με τρόπο που να συνδυάζει τη σοφία των στοικών με τη σύγχρονη έννοια της εκδήλωσης. Η πρακτική δεν είναι απλή, αλλά είναι εξαιρετικά ισχυρή όταν γίνεται συστηματικά. Μπορεί να ξεκινήσει κάθε πρωί πριν καν ανοίξεις τα μάτια σου σαν μια μικρή τελετή για τον νου. Βήμα 1. Κατανόησε τη μέρα σου πριν ξεκινήσει. Κάθισε σε σιωπή και σκέψου τα γεγονότα που πιθανώς θα σε δοκιμάσουν μέσα στην ημέρα. Αντιμετώπισε ανθρώπους που μπορεί να είναι δύσκολοι ή απαιτητικοί. Σκέψου καταστάσεις που θα μπορούσαν να προκαλέσουν απογοήτευση ή καθυστέρηση. Ονόμασε μέσα σου αυτά τα πιθανά κακά, αλλά χωρίς φόβο, χωρίς να τα μεγεθύνεις. Βήμα 2. Εξάσκηση της εσωτερικής παρατήρησης. Παρατήρησε πώς νιώθεις όταν σκέφτεσαι αυτά τα σενάρια. Αναγνώρισε τον φόβο, την ανησυχία ή την αμφιβολία, αλλά μην ταυτίζεσαι μαζί τους. Ο νους σου είναι ο παρατηρητής, δεν είσαι τα συναισθήματά σου. Αυτό δημιουργεί την πρώτη αίσθηση ελευθερίας μέσα σου. Βήμα 3. Οραματίσου την αντίδρασή σου. Τώρα φαντάσου πώς θα ενεργήσεις αν αυτά τα χειρότερα σενάρια συμβούν πραγματικά. Πώς μπορείς να παραμείνεις ήρεμος, πώς θα διατηρήσεις τη σταθερότητά σου. Αυτή η φαντασία δεν είναι απεσιοδοξία, είναι προετοιμασία. Βήμα 4. Ενσωμάτωση στην εκδήλωση. Με αυτόν τον τρόπο η εκδήλωση δεν βασίζεται σε ψευδαισθήσεις. Δεν σκέφτεσαι μόνο το επιθυμητό αποτέλεσμα, ούτε το παρουσιάζεις στο νου σαν τελειωμένο. Συνδυάζεις την αρνητική οπτικοποίηση με την πρόθεσή σου. Βλέπεις όλα τα πιθανά εμπόδια και ταυτόχρονα εστιάζεις στο πώς θέλεις να ενεργήσεις μέσα σε αυτά. Η συνείδησή σου γίνεται ένα καθαρό εργαλείο, ικανό να κινείται μέσα στην πραγματικότητα χωρίς να φοβάται τις πιθανότητες. Βήμα 5. 3 πρωινές ερωτήσεις για εσένα. Κάθε μέρα πριν ξεκινήσεις, ρώτησε τον εαυτό σου: τι δυσκολίες μπορεί να εμφανιστούν σήμερα? Πώς θα αντιδράσω με ηρεμία και αποφασιστικότητα? Τι μπορώ να κάνω σήμερα για να παραμείνω πιστός στους στόχους και στις αξίες μου, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα? Αν τις απαντήσεις σου τις σκεφτείς με ειλικρίνεια, θα παρατηρήσεις κάτι μαγικό. Ο φόβος χάνει δύναμη, η δράση σου γίνεται πιο καθαρή και η ζωή αρχίζει να ακολουθεί έναν πιο φυσικό ρυθμό, σαν να αντανακλά την εσωτερική σου ηρεμία. Αυτή είναι η σύγχρονη εκδοχή της πρακτικής του Μάρκου Αβρίλιου. Όχι απλώς για να αποφύγεις δυσκολίες, αλλά για να γίνεις παρατηρητής, να ενισχύσεις τη συνείδησή σου και να δώσεις χώρο στην εκδήλωση της πραγματικότητας,
χωρίς φόβο ή αντίσταση. Αυτός είναι ο τρόπος που η αρχαία στοική σοφία συναντά τη σύγχρονη έννοια της κβαντικής εκδήλωσης, μια πρακτική που σου δίνει έλεγχο όχι στον κόσμο, αλλά στον ίδιο σου τον νου. Και τώρα επιστρέφουμε στην αρχή, στον ίδιο τον Μάρκο Αβρίλιο, τον πιο ισχυρό άνθρωπο στη γη. Κάθε πρωί σκεφτόταν τα χειρότερα, όχι για να τα φοβηθεί, αλλά για να τα αντιμετωπίσει με ηρεμία. Κάθε δυσκολία που θα εμφανιζόταν στη μέρα του είχε ήδη εξεταστεί στο μυαλό του. Και όταν η πραγματικότητα έφτανε, εκείνος ήταν έτοιμος, όχι με άγχος, όχι με πανικό, αλλά με καθαρή σκέψη και εσωτερική σταθερότητα. Και εδώ είναι το μεγάλο μάθημα για εμάς. Η αληθινή εκδήλωση, η κβαντική εκδήλωση, όπως την εννοούν οι στοικοί, δεν φοβάται την πραγματικότητα, δεν προσπαθεί να την αγνοήσει, να την εξοραίσει ή να την κυνηγήσει με φαντασιώσεις. Την βλέπει, τη δέχεται και χρησιμοποιεί αυτή την κατανόηση για να κινηθεί μέσα της με καθαρότητα και δύναμη. Όταν κοιτάζεις τα σενάρια που φοβάσαι, όταν τα αναγνωρίζεις χωρίς να τα ταυτίζεσαι, δημιουργείται χώρος για επιλογή. Η δράση σου πάβει να είναι αντιδραστική. Η ζωή αρχίζει να ανοίγει δρόμους που πριν δεν υπήρχαν. Αυτή είναι η σοφία των στοικών. Δεν αλλάζουμε τον κόσμο, αλλάζουμε τον παρατηρητή μέσα μας. Και από εκεί ξεκινάει η αληθινή δύναμη, η πραγματική ελευθερία, η βαθύτερη εκδήλωση. Οπότε, την επόμενη φορά που η μέρα θα φέρει δυσκολίες, θυμήσου τον Μάρκο Αβρίλιο. Κοίταξέ τες κατάματα πριν εμφανιστούν. Εκπαίδευσε τον νου σου να μην τις φοβάται. Γίνε παρατηρητής και όχι θύμα των περιστάσεων. Αν εφαρμόσεις αυτή την πρακτική κάθε μέρα, θα παρατηρήσεις μια αθόρυβη αλλά ισχυρή αλλαγή. Ο φόβος χάνει τη δύναμή του. Η συνείδησή σου γίνεται καθαρή. Η ζωή σου αρχίζει να κινείται σύμφωνα με τη δύναμη του νου σου και όχι μόνο με τις συνθήκες γύρω σου. Η ζωή δεν περιμένει. Ο παρατηρητής μέσα σου είναι έτοιμος να οδηγήσει. Και τώρα ξέρεις πώς. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.